Αυτές είναι οι Αιγυπτιακές πυραμίδες. Οι περισσότερες χτίστηκαν ως τάφη του Φαραώ. Αυτή είναι μια πληροφορία που πάνω κάτω ξέρουμε όλοι μας για αυτές. Αλλά αυτές που θα πω στη συνέχεια πιθανόν να μην τις ξέρατε. Χωρίς αμφιβολία, οι πυραμίδες της Γκίζας συγκαταλέγονται στα κορυφαία μνημεία του κόσμου, με περισσότερους από 14 εκατομμύρια επισκέπτες ετησίως. Πάμε να δούμε 12 ενδιαφέρουσες πληροφορίες για τις διάσημες πυραμίδες. Νούμερο 1. Οι πυραμίδες βρίσκονται ακριβώς έξω από την Γκίζα στην Αίγυπτο. Πολλές εικόνες δίνουν την αίσθηση ότι οι πυραμίδες της Γκίζας βρίσκονται στη μέση της ερήμου, αλλά αυτό δεν ισχύει. Κάθε άλλο. Για την ακρίβεια, βρίσκονται στις ανατολικές παρυφές της Γκίζας, που είναι η τρίτη μεγαλύτερη πόλη στην Αίγυπτο, στη δυτική όχθη του ποταμού Νείλου. Νούμερο 2. Είναι το μόνο θαύμα του αρχαίου κόσμου που έχει απομείνει. Οι πυραμίδες της Γκίζας είναι το αρχαιότερο από τα 7 θαύματα του αρχαίου κόσμου και επίσης είναι το μόνο που υφίσταται μέχρι σήμερα. Νούμερο 3. Υπάρχουν περισσότερες από 130 πυραμίδες στην Αίγυπτο. Ενώ οι πυραμίδες της Γκίζας είναι οι πιο διάσημες, δεν είναι οι μόνες πυραμίδες που πρέπει να επισκεφτείτε στην Αίγυπτο. Στην πραγματικότητα, μόνο στο οροπέδιο της Γκίζας θα βρείτε συνολικά 9 πυραμίδες. Υπάρχουν όμως περισσότερες από 130 πυραμίδες για να ανακαλύψετε στη χώρα. Η ρομβοειδής πυραμίδα, η κόκκινη πυραμίδα και η πυραμίδα του Ούνης είναι μερικές από αυτές. Νούμερο 4. Οι πυραμίδες της Γκίζας δεν ήταν οι πρώτες που κατασκευάστηκαν. Αν και οι πυραμίδες της Γκίζας είναι πολύ παλιές, δεν ήταν οι πρώτες που χτίστηκαν. Πιστεύετε ότι η πυραμίδα του Ζωζέρ στην Σακάρα, που χτίστηκε γύρω στο 2630 π.Χ., είναι η παλαιότερη πυραμίδα στον κόσμο. Η μεγάλη πυραμίδα της Γκίζας κατασκευάστηκε γύρω στο 2560 π.Χ., δηλαδή 70 χρόνια αργότερα. Νούμερο 5. Οι λαιλασίες των πυραμίδων της Γκίζας. Με τα χρόνια, οι πυραμίδες της Γκίζας λαιλατήθηκαν αρκετές φορές, όπως και πολλοί άλλοι βασιλικοί τάφοι, δεδομένου ότι ήταν γνωστό ότι οι Φαραώ θαύονταν μαζί με χρυσάφι και κοσμήματα. Το ξάφρισμα των ταφών ήταν αρκετά συνηθισμένο στην αρχαία Αίγυπτο. Πιστεύετε ότι οι πυραμίδες λαιλατήθηκαν το χρονικό διάστημα μεταξύ την ολοκλήρωση και τη σφράγισή τους. Νούμερο 6. Οι πλευρές της Μεγάλης Πυραμίδας είναι ευθυγραμμισμένες με τα σημεία του ορίζοντα. Οι πλευρές και η βάση της Μεγάλης Πυραμίδας του Χέοπα είναι ευθυγραμμισμένες προς τις 4 βασικές κατευθύνσεις: Βορράς, Νότος, Ανατολή και Δύση. Δεν γνωρίζουμε πώς ακριβώς οι αρχαίοι Αιγύπτιοι πέτυχαν αυτό το επίπεδο ακρίβειας, αλλά είναι πιθανό ότι βασίστηκαν στον ήλιο και τα αστέρια. Νούμερο 7. Χιλιάδες άνθρωποι συμμετείχαν στην κατασκευή τους. Οι ανακαλύψεις που έγιναν στο χωριό των εργατών της Γκίζας δείχνουν ότι ένα μόνιμο εργατικό δυναμικό περίπου στα 200.000-400.000 ανθρώπων εργάζονταν για την κατασκευή των πυραμίδων. Αυτό περιλάμβανε μηχανικούς, αρχιτέκτονες, οικοδόμους, λιθοξώους, εργάτες και άλλους. Νούμερο 8. Η Μεγάλη Πυραμίδα αποτελείται από περισσότερους από 2 εκατομμύρια λίθους. Πάνω από 2,3 εκατομμύρια ογκόλιθοι χρησιμοποιήθηκαν για την κατασκευή της Μεγάλης Πυραμίδας του Χέοπα. Αυτό περιλάμβανε 5,5 εκατομμύρια τόνους ασβεστόλιθου και 8.000 τόνους γρανίτη. Οι μεγαλύτερες πέτρες ζυγίζουν περίπου 25 έως 80 τόνους και είτε εξορίσσονταν από την Γκίζα, είτε μεταφέρονταν με βάρκες από μακρινές τοποθεσίες όπως η Τούρα και το Ασουάν. Νούμερο 9. Και οι 3 πυραμίδες κάποτε ήταν καλυμμένες με λευκό ασβεστόλιθο. Οι 3 πυραμίδες της Γκίζας κάποτε ήταν καλυμμένες με ένα λευκό γυαλιστερό περίβλημα από ασβεστόλιθο που αντανακλούσε τις ακτίνες του ήλιου. Ωστόσο, με τα χρόνια εξαφανίστηκαν λόγω σεισμών ή χρησιμοποιήθηκαν για την κατασκευή άλλων κατασκευών. Μπορείτε ακόμα να δείτε λίγο από το αρχικό περίβλημα στην κορυφή της πυραμίδας του Χεφρίνου. Νούμερο 10. Οι πυραμίδες έχουν συρρυκνωθεί με τα χρόνια. Οι πυραμίδες είναι πολύ μικρότερες από το αρχικό τους ύψος. Η Μεγάλη Πυραμίδα του Χέοπα, η οποία αρχικά είχε ύψος 146 μέτρα, τώρα έχει μόλις 138 μέτρα. Η πυραμίδα του Χεφρίνου ήταν κάποτε 143 μέτρα ύψος, αλλά τώρα βρίσκεται στα 136 μέτρα. Και τέλος, η μικρότερη από τις πυραμίδες, αυτή του Μικερίνου, είχε ύψος 66 μέτρα και τώρα έχει ύψος 61 μέτρα. Νούμερο 11. Οι συνοδευτικές εγκαταστάσεις των πυραμίδων. Οι 3 πυραμίδες των Φαραώ περιβάλλονται από διάφορες κατασκευές. Η καθεμιά έχει πολλές δορυφορικές πυραμίδες όπου θαύτηκαν οι βασίλισσες, ένα ναό στην κοιλάδα όπου ο Φαραώ προετοιμάστηκε για ταφή και ένα νεκρικό ναό όπου οι ιερείς λάτρευαν τους νεκρούς Φαραώ. Οι πυραμίδες περιβάλλονται επίσης από
μασταμπά, πυραμιδοειδή τάφη και ένα νεκροταφείο όπου θαύτηκαν αξιωματούχοι και συγγενείς του βασιλιά. Νούμερο 12. Μνημείο Παγκόσμιας Κληρονομιάς της UNESCO. Οι πυραμίδες της Γκίζας χαρακτηρίστηκαν μνημείο Παγκόσμιας Κληρονομιάς της UNESCO το 1979, μαζί με τα άλλα αρχαία μνημεία της περιοχής της Μέμφυδας. Η αρχαία πόλη ήταν η πρωτεύουσα της Αιγύπτου για περισσότερα από 3.000 χρόνια. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like. Αν δεν θέλετε να χάνετε τα επόμενα βίντεο, κάντε και μια εγγραφή. Και ναι, όσο για το thumbnail και τον τίτλο, η αλήθεια είναι πως δεν ξέρω αν τις έχτισαν εξωγήινοι. Πιστεύω πως όχι, αλλά ποτέ δεν ξέρεις.